Τώρα εσείς θέλετε το απολύτως δραματικό. Λοιπόν, τι να κάνω. Όχι, γιατί σας έβλεπα σήμερα με τους συνήθεις πελάτες σας εκεί να περιφέρονται για να κρατάτε. Ναι. Εάν δεν γίνει κυβέρνηση στην Κιζόνη, οι εκλογές τέλος Φεβρουαρίου ισχύουν έτσι κι αλλιώς. Πού το άκουσε αυτό? Ναι, θα υπάρξει μια κυβέρνηση που θα στηριχθεί από τα δύο κόμματα για να κάνει όλα αυτά που είπαμε. Αυτό θα ρωτήσει τον Βενιζέλο που το είπε, να σου απαντήσει. Θα πας Φιλίππηρη για εκλογές, θα έχουμε και έξοδα και ο λαός. Πάντως εδώ υπάρχει και μια αντίφαση. Ναι. Πολλοί βουλευτές έλεγαν ότι πρέπει να δείξει την επόμενη μέρα ο κύριος Παπανδρέου για να ψηφίσουμε. Νομίζω ότι έδειξε την επόμενη μέρα. Τώρα επειδή εσείς το κάνετε σαν τις νοικοκυρές με τη φασολάδα που ρίχνουν και φουσκώνει, γιατί λέτε πολλοί βουλευτές? 4 συνάδελφοι οι οποίοι το σκεφτήκαν καλύτερα και ψηφίσαν. Πάνω από 20 τα. Καλά, αν τους μετράτε εκεί στα μαγαζιά σας περισσότερους, είναι φυσικό. Εδώ τα λέγανε ήδη. Άλλωστε εμείς, δεν τα βγάζουμε από το κεφάλι μας. Η ακαμάτρα νύφη καρβέλια ονειρεύεται. Πέστε εκεί στα μαγαζιά, έτσι να μην αυγατίζουμε έτσι για να κάνουμε. Πάλι τα μέσα ενημέρωση. Πάλι τα ίδια και τα ίδια τα μέσα ενημέρωση.